Όπως βλέπετε εδώ έχουμε βάλει ένα σίδερο για να παίρνει το τζόγο. Ένα σίδερο όμως, γιατί έχει λίγο τζόγο εδώ. Και εδώ έχουμε βάλει 2 σίδερα για να παίρνει το μεγαλύτερο τζόγο. Και να κάνουμε την επικόλλησή μας. Περάστε κύριε. Κάντε την επικόλλησή σας. Δεν γελάμε όμως. Γελάμε, έτσι. Τελικά γελάμε. Και όπως βλέπουμε ότι ολοκληρώνεται, να δούμε και το αποτέλεσμα. Όπως βλέπουμε είναι καταπληκτικό. Στο YouTube